Και χαλάρωσης. Απόψε φιλοξενούμε στις τομές τον Μοριακό Ιολόγο, μέλος της Συμβουλευτικής Επιτροπής του Υπουργού Υγείας, δόκτωρ Πέτρο Καραγιάννη. Κύριε Καραγιάννη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Βλέπουμε τις τελευταίες μέρες να υπάρχουν, εμφανίζονται λοιμώξεις, οι οποίες είναι εισαγόμενες στις πλήστες των περιπτώσεων ή αφορούν άτομα με ιστορικό ταξιδιού. Το ζήτημα βεβαίως είναι ότι σε κάποια από τα περιστατικά, και φάνηκε από την επιδημιολογική εικόνα των προηγούμενων ημερών, βλέπουμε να υπάρχει εκ των υστέρων θετικοποίηση της λίμωξης. Είναι γεγονός αυτόν. Πράγματι, πλέον τα κρούσματα που έχουμε στην Κύπρο είναι εισαγόμενα, όπως και στα αρχικά στάδια της επιδημίας στην Κύπρο. Και αυτόν από μια σκοπιά μας δεικνύει ότι τουλάχιστον στην κοινότητα ίσως να μην έχουμε πλέον κρούσματα, πράγμα που ευνοεί και την χαλάρωση των περιοριστικών μέτρων, ούτως ώστε να μην υπάρξει πιθανή μετάδοση του ιού. Από την άλλη μεριά, μας έρχονται κρούσματα από το εξωτερικό. Κάποια, όπως είπατε, θετικοποιούν μετά την άφιξή τους και αυτά είναι ανιχνεύσιμα μόνο με την ανάπτυξη συμπτωμάτων και που κατ' επέκταση δεικνύει πόσο επικίνδυνο μπορεί να είναι αυτά τα άτομα να βγουν από τον αυτοπεριορισμό στον οποίο πρέπει να παραμείνουν για ένα δεκαπενθήμερο και όπως ακούσαμε και στο ρεπορτάζ πριν λίγο, κάποια τέτοια περιστατικά τότε μπορεί να ενεργήσουν ως την απαρχή νέων εστιών μόλυνσης. Ναι. Αυτό είναι το ανησυχητικό και είναι αυτό που πρέπει να αποτρέψουμε εν πάση θυσία. Ναι. Αυτό γιατί συμβαίνει, καθυστερεί να εκδηλωθεί το σύμπτωμα ή μιλάμε για ασυμπτωματικούς φορείς. Κοιτάξτε, μπορεί αυτά τα άτομα να έχουν μολυνθεί πριν την επάνωδό τους στην Κύπρο και απλά είναι από αυτά τα άτομα που παρουσιάζουν μια μακρύτερη περίοδο επόασης από τις 4-5 μέρες που είναι ο μέσος όρος. Όπως ξέρουμε, η περίοδος επόασης μπορεί να είναι από 2 μέρες μέχρι 11 μέρες. Ίσως να αποτελούν μέρος αυτής της εικόνας, δηλαδή το μήκος της επόασης σε κάθε άτομο. Από την άλλη μεριά, μπορεί να είναι και άτομα τα οποία έχουν μολυνθεί προπολού και εξακολουθούν να έχουν κάποιον υπολοιμματικό ιό. Το έχουμε δει δηλαδή αυτόν σε άτομα που παρέμειναν με αυτήν την εικόνα μακροχρόνια, όπου όταν τους γινόταν την τεστ, αυτήν την εβδομάδα ήσαν αρνητικοί και την επομένη πάλι θετική. Ναι. Δεν έχω περισσότερες λεπτομέρειες για να μπορώ να πω με τα βεβαιότητος, αλλά το ευχάριστο είναι ότι αυτά τα άτομα έχουν ανιχνευθεί και ελπίζω από τις ιχνηλατήσεις να μην μας προκύψει τίποτα άλλο. Ωστόσο, έχουμε κάποια δεδομένα. Έχουμε ως ένα δεδομένο ότι ισοπεδώθηκε η καμπύλη τουλάχιστον εντός της κοινότητας. Δεν βλέπουμε να υπάρχει επιπολασμός του ιού στην ίδια την κοινότητα. Άρα πλέον καταλαβαίνουμε ότι το κέντρο βάρους μετατοπίζεται σε ό,τι αφορά τις αφίξεις. Ακριβώς και το γεγονός ότι αυτή είναι η κατάσταση υποδηλώνεται και από το γεγονός ότι έχει καταργηθεί και η πρώτη κατηγορία αλλά και η δεύτερη κατηγορία ευάλωτων ομάδων και αυτοί της δεύτερης κατηγορίας μπορούν πλέον να επιστρέψουν στις δουλειές τους με ασφάλεια. Ναι. Επομένως, όπως έχετε πει πολύ σωστά, το μεγάλο ζητούμενο τώρα είναι τι θα μας προκύψει με το άνοιγμα των αεροδρομίων μας και την έλευση τουριστών στην Κύπρο. Εάν και εφόσον οι τουρίστες αυτοί προέρχονται από τις χώρες κατηγορίας Α, από τις οποίες δεν θα ζητούμε πιστοποιητικό ότι έχουν κάνει το τεστ και έχουν την ίδια επιδημιολογική εικόνα με εμάς ή ακόμα καλύτερη, τότε δεν υπάρχει ιδιαίτερη ανησυχία. Εκεί που θα πρέπει να ανησυχήσουμε είναι από χώρες στη δεύτερη ομάδα και από χώρες οι οποίες δεν έχουν μπει καν στις δύο ομάδες και θα
σε αυτόν τον στάδιο θα αφορά επαναπατριζόμενους Κυπρίους πάλι, οι οποίοι οπωσδήποτε πρέπει να γίνεται το τεστ με την άφιξή τους και να παραμένουν σε αυστηρών αυτοπεριορισμών για ένα 15ήμερο. Ναι. Συνεπώς, καταλαβαίνουμε ότι η λογική λέει ότι θα υπάρξουν διαγνωστικοί έλεγχοι, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το κομμάτι αυτό των αφίξεων, ή θα πρέπει έστω και δειγματοληπτικά. Πάντως, χθες ο Υπουργός Μεταφορών, ενώπιον της Επιτροπής Μεταφορών της Βουλής, ανακοίνωσε ότι η κυβέρνηση θα προκηρύξει προσφορές για rapid test, τα λεγόμενα ταχύτατα διαγνωστικά τεστ στα αεροδρόμια, και το αποτέλεσμα να δίδεται εντός μιας ώρας. Θα είναι ενδεικτικό αυτό το αποτέλεσμα, κύριε Καραγιάννη? Η αξιοπιστία αυτών των τεστ είναι τέτοια που να διασφαλίζει ότι εντοπίζονται τυχόν λοιμώξεις και απομονώνονται ή λαμβάνονται άλλα μέτρα? Τα συγκεκριμένα τεστ είναι εύπιστα από την άποψη ότι αποτελούν γενετικά τεστ. Και πράγματι μπορεί να δώσουν μια απάντηση μέσα σε μια ώρα τουλάχιστον. Το πρόβλημα με αυτά τα τεστ είναι ότι τα μηχανήματα που χρησιμοποιούνται πρέπει να είναι κατάλληλα διαμορφωμένα, να κάνουν περισσότερα από 4 τεστ, όπως είναι η δυνατότητα τους αυτήν τη στιγμή, και υπάρχουν κατάλληλες κεφαλές οι οποίες παίρνουν περισσότερων αριθμών δειγμάτων. Επομένως, όπως αντιλαμβάνεστε, αυτό δεν μπορεί να γίνει σε όλους τους αφυκνόμενους στην Κύπρο. Κατ' επέκταση, η δειγματοληψία θα είναι τυχαιοποιημένη για επιτήρηση περισσότερων και για να γνωρίζουμε τι συμβαίνει από τα άτομα που εισέρχονται στη χώρα. Θα υπάρχει κάποια καθυστέρηση, η οποία δεν θα είναι ιδιαίτερα ευπρόσδεκτη από τους αφυκνόμενους, αλλά είναι ένα πράγμα το οποίο όλοι μας πρέπει να αντιμετωπίσουμε με υπευθυνότητα. Τουλάχιστον από χώρες στις οποίες παραμένει το πρόβλημα, καταλαβαίνουμε ότι εκεί θα στραφεί και περισσότερο η προσοχή. Είναι γεγονός από τα όσα στοιχεία έχουν δοθεί τις τελευταίες μέρες να βλέπουμε περισσότερες λοιμώξεις να προέρχονται από το Ηνωμένο Βασίλειο. Έχετε απόλυτο δίκαιο, και κατ' επέκταση πρέπει να εστιάσουμε σε επαναπατριζόμενους από το Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά όχι μόνο, διότι είχαμε και δύο περιπτώσεις από την Φραγκφούρτη, και τελευταίως, από ό,τι έχω πληροφορηθεί, μας έχουν έρθει και κάποια περιστατικά από τη Μέση Ανατολή. Επομένως, πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, όπως λέμε, και να επιτηρούμε την κατάσταση, ούτως ώστε να μην βρεθούμε προεκπλήξεως. Μάλιστα. Και φαντάζομαι ότι αν διαπιστωθούν τέτοιες διαφοροποιήσεις και από άλλους προορισμούς όπου μεταβάλλεται η επιδημιολογική εικόνα, εκεί φαντάζομαι θα αναπροσαρμόζεται ανάλογα και το πλάνο με τις κατηγορίες των χωρών. Οπωσδήποτε, ναι, και το έχουμε δει αυτόν με τον υποβιβασμό του Ισραήλ από την κατηγορία Α στην κατηγορία Β. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε καθηγητά, για την απόψινή σας παρέμβαση. Σελίδα στην πολιτική επικαιρότητα τώρα.